Καλώς ήρθατε στο Αστείο 200 με την Καλόπη Σταυρακάκη. Γεια! Αυτή είναι η Ελευθερία Σταυρακάκη, αδελφή μου. Είναι 7 χρονών και εγώ είμαι 10. Με τι παιχνίδι θα αρχίσουμε, Ρίτο? Κοιτάξτε, είναι κουτάλες. Ναι, είναι. Ξύναμε. Είσαι έτοιμες? Ας αρχίσουμε το αστείο. Και το παιχνίδι δηλαδή θα κάνουμε μόνο αστεία. Και παιχνίδι. Ακολουθείτε. Έτσι. Φέρτε παιχνίδια. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα ωραίο παιχνίδι. Η αδερφή μου θέλει να βρει τις δείχνω. Ακόμα και τους μαρκαδόρους. Ναι. Και θα έχει πάρει δευτερόλεπτο. Περίμενε. Εντάξει, Λίτσα, κλείς τα μάτια. Περίμενε να έρθω και στη κάνω. Κλείστε. Και έτσι. Περίμενε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Είναι ένας ποντικός. Ναι. 4. 3. Είναι ένα κουκλάκι. Ναι. Σφιχτά! 3. Είναι ένας φακός. Ναι. 2. Είναι μια σπίνα. 1. Ναι! Λοιπόν, αυτές είναι καινούριες βούρες. Κοιτάξτε, τα δικιά μου. Τι είναι αυτό ακόμα? Κοίτα, θα το στρεφογυρίσω μπροστά σαν εσύ. Ούπα. Φέρε μου το δάκρυ. Sorry.